τριών θα εκτελέσει. Φτιάχνει το τείχος ο Μιλοσεύσκι. Ο Παναγί κάνει νόημα, σφυρίζει για την εκτέλεση. Φεύγει ο Αβραάμ. Ο Σαγκόη, καλοχτυπημένο γκολ. Καταπληκτικό τέρμα από τον Αργεντινό. Πέρασε την μπάλα στο παραθυράκι. Ο Μιλοσεύσκι δοκίμασε να αποκρούσει, δεν τα κατάφερε και ο Απόλλωνας νωρίς παίρνει το προβάδισμα. Οι φίλοι του πανηγυρίζουν στην κερκίδα. Το καλύτερο ξεκίνημα για τον Απόλλωνα με το τρίτο φετινό τέρμα από τον Γκαστόν Σαγκόη. Έφυγε ο Αβραάμ, έγινε κομπίνα, ο Σαγκόη εκτέλεσε, ο Μιλοσεύσκι έκανε προσπάθεια, βρήκε λίγο την μπάλα, η οποία όμως κατέληξε στα δίκτυά του. 1-0 νωρίς προβάδισμα για τον Απόλλωνα με τον Γκαστόν Σαγκόη, ο οποίος σκόραρε και στον αγώνα. Κιντέρος αλλάζει και πάλι παιχνίδι. Δεν πρόλαβε, όχι πρόλαβε τελικά, κατέβασε ο Μπαρούν. Ο Σενί. Πάλι ο Κιντέρος. Είναι αργό το παιχνίδι. Ντακώστα κάνει λάθος, ο Κάπιτς. Στον Αλάντρα που σήκωσε το κεφάλι και έχασε από τον Ντακώστα, που άλλαξε όμορφα εδώ τώρα με τον Παπακίτα. Παρεβαίνει ο Κολάνης, παραχωρεί πλάγιο. Αβραάμ, ζητά ο Σαγκόη. Πάει μπάλα στον Αργεντινό, μεγάλη ευκαιρία για το 2-0 που γίνεται. Καταπληκτικό τέρμα και πάλι από τον Γκαστόν Σαγκόη στο 18ο λεπτό. Αναλαμβάνει να καθαρίσει απόψε ο Σαγκόη για λογαριασμό των γηπεδούχων. Ωραίο τέρμα και αυτό. Απόλυτα ικανοποιημένοι, με χαμόγελο δέχονται το γκολ του Σαγκόη οι συμπαίχτες του. Η παλιά ήταν εξαιρετική. Ο Γούμενος έκανε προσπάθεια να αποκρούσει, δεν υπάρχει κανένα offside βεβαίως όπως βλέπουμε. Ο Γούμενος έμεινε πίσω, δεν μπόρεσε. Ο Σαγκόη έβαλε την μπάλα κάτω και έφυγε από τα πόδια του ένας κεραυνός. Η μπάλα πλέον κατέληξε, αφού πέρασε πάνω από τα χέρια του Μιλοσεύσκι, στον ουρανό των δικτύων. Την ώρα έχει πάρει ο Απόλλωνας με το 2-0 τόσο νωρίς. Καλή παλιά για τον Ντακώστα. Εντός περιοχής τον σταματά ο Κάπιτς, προσωρινά τουλάχιστον. Σαγκόη κάνει το σουτ, κάπου χτυπάει μπάλα και καταλήγει σε κόρνερ. Φαίνεται καθαρά ότι είναι η βραδιά του Σαγκόη. Ο Ντακώστα έκανε δουλειά αρκετή και με την πάσα. Το σουτ του Σαγκόη πήγαινε από τον Κολάνη. Ο Παπακίτα στον Ντακώστα με την μία στο Μαχράτσε. Περιμένει ο Σαγκόη. Αν πάει μπάλα εκεί θα γίνει κατάσταση. Ο Ντακώστα υποφελείται. Προσπαθεί να παραβιάσει την αιστεία του Μιλοσεύσκι, δεν τα καταφέρνει. Ενώ φωνάζει για χέρι ο Κάπιτς από τον Αφρικανό. Περνά ο Παπακίτα. Αβραάμ με τη μία δοκίμασε να βρει τον Ντακώστα. Είναι κάποιες στιγμές με εξάρσεις οι παίκτες του Απόλλωνα που προσφέρουν και θέαμα. Μπαρούν στον Παπακίτα, έδωσε τον Αβραάμ. Πάσα παράλληλη, δοκάρι από τον Μεκίνη, παρολίγο αυτοκόλ. Είναι η δεύτερη φορά που ο Αργεντινός παρολίγο να σκοράρει σε βάρος της ομάδας του. Νωρίτερα έχει πάρει το περιβραχιόνιο στο δεύτερο ημίχρονο. Παπακίτα, Σαγκόη, ο Παπακίτα είναι γρήγορος. Μπαίνει στην περιοχή, ευκαιρία για το 3-0 που γίνεται με ένα εξαιρετικό τέρμα από τον Αρούνα Παπακίτα, που πάει μπροστά εκεί που είναι οι πιστοί φανατικοί φίλοι του Απόλλωνα και πανηγυρίζει. Αρούνα Παπακίτα, πρώτο φετινό τέρμα. Ούτε τώρα ο Μιλοσεύσκι μπόρεσε να σταματήσει το σουτ που έγινε από τον Νιγηριανό. Ο Απόλλωνας καθαρίζει 10 λεπτά πριν το τέλος, πλέον με σιγουριά το παιχνίδι, και εξασφαλίζει 3 πολύτιμους βαθμούς.
Εδώ ζήτησαν φάουλ οι φιλοξενούμενοι. Ο Παπακίτα μπήκε στην περιοχή και με τα αριστερό σημείωσε ένα πολύ ωραίο τέρμα. Ήταν αδύνατο να αποκρούσει. Εδώ η φάση που χρειάζεται συζήτηση, η ενέργεια του Παπακίτα απέναντι από το Μεκίνη, είναι αυτός ο λόγος που διαμαρτυρήθηκαν έντονα. Ο Κιντέρος, πάρα πολύ ωραία ενέργεια, κέρδισε εδώ στο Σολομού. Παπακίτα φεύγει καλυπτόμενος, έχει ευκαιρία ο Απόλλωνας για τέταρτο γκολ. Παπακίτα παράλληλα δοκίμασε να φέρει με την εστία. Ξανά Παπακίτα σώζει για δεύτερη φορά ο Μιλοσεύσκι, ο οποίος δέχτηκε 2 τέρματα, αλλά θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι και ο καλύτερος παίχτης της Ένωσης στο απόψινό παιχνίδι. Κανένα offside, ο Παπακίτα είναι γρήγορος, έφυγε και μπήκε με δύναμη στην περιοχή, σήκωσε το κεφάλι, έκοψε σε πρώτο χρόνο ο Μιλοσεύσκι και ξανά εδώ σε κόρνερ. Ο Μαχράτσε δίνει στον Παπακίτα, ο Γαρπόζης τώρα πάλι ο Μαχράτσε στον Οσενή. Σηκώνει ο Αλάντρα την μπάλα. Ο Μαχράτσε βρίσκει τον Σαγκόη. Παπακίτα. Ξανά στο Σαγκόη. Χαμηλή παλιά, εύκολο το γκολ από το Σολομού. 4-0. Σφραγίζει με τέταρτο γκολ την άνετη επικράτησή του Απόλλωνας. Ένας πολύ καλός Απόλλωνας, ο καλύτερος φετινός. 4-0 και ταυτόχρονα με την επίτευξη του τέρματος σφυρίζει τη λήξη του αγώνα ο Μάριος Παναγή. Τελειώνει, θα λέγαμε, ιδανικά την αναμέτρηση η ομάδα της Λεμεσού. Από ένα συνδυασμό απέναντι σε μια, ας μου επιτραπεί να πω, κοιμισμένη άμυνα, η παλιά από το Σαγκόη, ο Παπακίτα εδώ, ο Αργεντινός ετοίμασε τον γκολ, δεν θα μπορούσε να το χάσει από εκεί ο Σολομού. 4-0 λοιπόν. Μεγάλη επιτυχία για τον Απόλλωνα που επανέρχεται εντυπωσιακά στις νίκες. Είναι η δεύτερη φετινή, 7 βαθμούς για τον Απόλλωνα. Πρώτο γκολ για τον Άνθο Σολομού που πέρασε νωρίτερα ως αλλαγή. Άνετη επικράτηση λοιπόν για τους παίχτες του Απόλλωνα, με 2 γκολ στο ξεκίνημα και 2 γκολ στο τέλος. Λέτε από την κάρτα Σαγκόη στο 4ο.